Καταρχήν, πριν αρχίσει αυτό το βίντεο, θέλω να σας πω ότι δείξαμε πάρα πολύ δουλειά για να φτιαχτεί αυτό το βίντεο. Οπότε θα άξιζε σας παρακαλώ να μας κάνετε ένα like και ένα subscribe με όλη τη δύναμη. Ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο. Αυτό είχα να σας πω. Απολαύστε το βίντεο. Πεινάω, διψάω να βρω οπωσδήποτε ένα χωριό, villager ή μια πόλη ή κάτι τέτοιο. Έκλεισε ένα αυτό εκεί και αυτό εκεί είναι ένα χωριό villager. Λοιπόν, το Muddy Heights είναι υπέροχο κακά αναμονή για τους οπαδούς τους ήδη σε φορητές συσκευές. Ήρθε να κάνω τον battle flip. Ήρθε να το καταφέρω το battle flip. Λοιπόν, έλα! Το κατάφερα! Το κατάφερα. Λοιπόν, πάμε και για το 2. Λοιπόν, σήμερα παίζουμε το επιβίωσης νησί της Παράδεισος. Αχ, μακάρι να είχα ένα 5-αστέρι στο ξενοδοχείο. What the fuck. Ένα 5-αστέρι στο ξενοδοχείο με νεροτζίνη. Ιουχού!